επίδειξη δύναμης από την Κίνα, η οποία έθεσε σε τροχιά το οπλικό της σύστημα, αφήνοντας έκπληκτους τους αξιωματούχους των Αμερικανικών Υπηρεσιών Πληροφοριών και όχι μόνο. Οι Financial Times ανέφεραν το Σαββατοκύριακο ότι η Κίνα δοκίμασε μια νέα διαστημική δυνατότητα, εκτοξεύοντας υπερηχητικό πύραυλο σε τροχιά. Η δοκιμή έγινε τον Αύγουστο. Η Κίνα εκτόξευσε πύραυλο ικανό να φέρει πυρηνική κεφαλή. Ο πύραυλος έκανε το γύρο της γης σε τροχιά προτού αρχίσει την κάθοδο προς τον στόχο του. Σύμφωνα με τους Financial Times, η εκτόξευση έγινε μυστικά, ενώ άλλες παρόμοιες εκτοξεύσεις είχαν ανακοινωθεί επίσημα. Ο πύραυλος έκανε το γύρο της γης και άρχισε να κατευθύνεται προς το στόχο του, αλλά κατέληξε περίπου 40 χιλιόμετρα μακριά από αυτόν. Ωστόσο, σύμφωνα με πηγές της εφημερίδας, η δοκιμή αυτή έδειξε ότι η Κίνα έχει σημειώσει εκπληκτική πρόοδο στα υπερηχητικά όπλα και ότι η τεχνολογία της είναι πολύ πιο προηγμένη από αυτό που πίστευαν οι Ηνωμένες Πολιτείες. Ειδικός στα πυρηνικά όπλα δήλωσε ότι η τεχνολογία αυτή θα μπορούσε να βοηθήσει την Κίνα να αναιρέσει τα αμερικανικά συστήματα πυραυλικής άμυνας. Άλλος ειδικός αναφέρει ότι η τεχνολογία είναι σημαντική όχι μόνο λόγω της ταχύτητας, αλλά και λόγω του low flight profile, που είναι πραγματικά καλό για την αποφυγή επίγειων αισθητήρων. Επιπλέον, οι υπερηχητικοί πύραυλοι είναι ικανοί να κάνουν πολλούς ελιγμούς, κάτι που καθιστά πιο δύσκολη την παρακολούθηση και την αντιμετώπιση τους. Ο Drew Thompson, πρώην Αμερικανός αξιωματούχος άμυνας, δήλωσε ότι αυτή η δοκιμή της Κίνας πραγματικά θα αλλάξει τους στρατηγικούς υπολογισμούς των Ηνωμένων Πολιτειών. Όταν το σύστημα είναι πλήρως αξιόπιστο, θα μπορεί να υπονομεύσει τις αμερικανικές πυραυλικές άμυνες και να καταστήσει τις Ηνωμένες Πολιτείες ευάλωτες. Τα νέα όπλα θα χρειαστούν νέες προσεγγίσεις προς την αντιμετώπιση. Χώρες όπως η Αμερική έχουν αναπτύξει συστήματα άμυνας για παραδοσιακούς βαλιστικούς πυράβλους και πυράβλους κρούζ και ασχολούνται με την υπερηχητική τεχνολογία, όμως το κατά πόσο είναι σε θέση να αμυνθούν αποτελεσματικά έναντι υπερηχητικών πυράβλων είναι άγνωστο. Στέλεχος από το Australian Strategic Policy Institute τόνισε ότι τα πυρηνικά όπλα των Ηνωμένων Πολιτειών θα παραμείνουν ικανά να χτυπήσουν κινεζικούς στόχους και έτσι θα παράσχουν έναν αξιόπιστο αποτρεπτικό παράγοντα στο Πεκίνο που σκέφτεται να χρησιμοποιήσει αυτά ή άλλα επιθετικά πυρηνικά όπλα εναντίον των Ηνωμένων Πολιτειών. Στην εφημερίδα της Κυριακής, οι Global Times ανέφεραν ότι η Κίνα προσπαθεί συνεχώς να μειώσει το χάσμα με τις Ηνωμένες Πολιτείες σε ορισμένες βασικές στρατιωτικές τεχνολογίες, καθώς η ασιατική χώρα αναπτύσσει συνεχώς την οικονομική και τεχνολογική της δύναμη. Η Κίνα κάνει άλματα στην ανάπτυξη της υπερηχητικής τεχνολογίας, καθώς τη θεωρεί κρίσιμη για να αμυνθεί μπροστά στην αμερικανική πρόοδο σε αντίστοιχα συστήματα.